Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε ατομικά κέικ. Είναι πανεύκολα, θα τα κάνουμε χωρίς μίξερ. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Ανάβουμε το φούρνο μας 160 βαθμούς αντιστάσεις. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 3 αυγά, 200 γραμμάρια ζάχαρη, 2 βανίλιες, μία καλή τσιβιά αλάτι και θα ανακατέψουμε. Θα προσθέσουμε 130 γραμμάρια σπορέλαιο ή ηλιέλαιο ή καλαμποκέλαιο. Ανακατεύουμε. Εδώ έχω 350 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Μπορείτε να βάλετε και αλεύρι κανονικό με 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder. Ρίχνουμε λίγο στην αρχή για να μπορέσει να απορροφήσει τα αυγά και το σπορέλαιο. Ωραία. Και πάμε τώρα, εδώ έχω 250 γραμμάρια γάλα και θα βάζουμε ένα λάξ γάλα και αλεύρι. Λοιπόν, ξεκινάμε με το γάλα. Θα βάλουμε τη μισή ποσότητα. Περίπου έτσι, δεν χρειάζεται να ζυγίζετε. Αλεύρι. Το υπόλοιπο γάλα. Εάν σας αρέσει μπορείτε να βάλετε ξύσμα πορτοκάλι. Έτσι. Το υπόλοιπο αλεύρι. Με τη βοήθεια μιας σπάτουλας καθαρίζουμε λίγο τα τυχώματα και τσεκάρουμε αν όντως έχει λιώσει όλο μας το αλεύρι. Στην ουσία είμαστε έτοιμοι. Θα πάρουμε έναν δοσομετρητή . Έχω βάλει χαρτάκια σε μια θήκη. Έτσι μπορείτε να βάλετε και αυτά τα αλουμινίου που πουλάνε στα σούπερ μάρκετ.
Λοιπόν, εδώ έχω κρατήσει λίγο από τη γέμιση, από το κέικ μας. Θα βάλω 40 γραμμάρια γάλα. Θα ανακατέψω λιγάκι. Εδώ έχω 15 γραμμάρια κακάο. Ανακατεύω. Πάμε να κάνουμε κάποια σχεδιάκια. Θα πάρετε ένα ξυλάκι και θα κάνετε αυτό. Πάμε για φόλισμα 160 βαθμούς αντιστάσεις περίπου για 20 λεπτά. Τα cupcake μας είναι έτοιμα. Έτσι, βγαίνουν 17 κομμάτια, να τα φτιάξετε γιατί είναι πεντανόστιμα. Έτσι, γιατί είναι εύκολα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!